Θα παρακολουθήσετε το ντοκιμαντέρ «Τα μυστικά της Καμπάλα αποκαλύπτονται». Η ακόλουθη παρουσίαση περιέχει ιδιαίτερα σημαντικό υλικό και για προφανείς λόγους οι αφηγητές επιλέγουν να κρύψουν την πραγματική τους ταυτότητα. Ακολουθεί απόσπασμα από το παράρτημα του βιβλίου «Το γάρ μυστήριον ήδη ενεργείται της ανομίας» του Ιωάννη Παλετσάκη σχετικά με την Καμπάλα, που ονομάζεται το σύνολο των προφορικών και γραπτών διδασκαλιών με τις οποίες οι Ιουδαίοι νομοδιδάσκαλοι, δηλαδή οι Ραβίνοι, ερμήνευαν τα κείμενα της Πεντατεύχου, που αποκαλείται στην εβραϊκή διάλεκτο Τωρά, πιστεύοντας πως πρώτον, πίσω από το γράμμα του Μωσαϊκού νόμου, που είναι η φανερή όψη της θρησκείας, για την κατανόηση της από τις μάζες του λαού, κρυβόντουσαν μέσα σε αλληγορίες και συμβολισμούς, υψηλές φιλοσοφικές και θεολογικές έννοιες και μυστική γνώση, που είναι η απόκρυφη και άγνωστη όψη της θρησκείας, και δεύτερον, ότι αυτή η μυστική γνώση μπορούσε να κατανοηθεί, να ερμηνευτεί και να εξηγηθεί μόνο από τους ίδιους και μόνο με την χρησιμοποίηση ειδικών μεθόδων αποκρυπτογράφησης και ερμηνείας των γραμμάτων, των λέξεων, των στίχων, των φράσεων, των συμβολισμών και του νοήματος του Μωσαϊκού νόμου. Ένας σύγχρονος μελετητής της Καμπάλα, ο Ζιεύ Μπεν Σιμεών Χαλεβί, στο βιβλίο του «Ο δρόμος της Καμπάλα» στην σελίδα 183, γράφει: «Για τον καμπαλιστή, η βίβλος είναι μια αλληγορία της ύπαρξης, του θείου και του κοσμικού σκοπού του ανθρώπινου γένους». Παρότι η καταγωγή της μυστικής αυτής και προφορικής παράδοσης χάνεται μέσα στα βάθη της αρχαιότητας, η ονομασία Καμπάλα είναι όρος μεταμασονικός και προέρχεται από την αρχαία εβραϊκή λέξη Καμπάλα, η οποία στην κυριολεκτική της έννοια σημαίνει λαμβάνω ή αυτό που έχω λάβει, δηλαδή μια διδαχή ή μια παράδοση. Πολλοί καμπαλιστές ισχυρίζονται ότι τα δόγματα και οι μέθοδοι τους δόθηκαν στον πρώτο άνθρωπο από αγγέλους των ουρανών. Αυτό ισχυρίζεται και ο William Westcott στην σελίδα 21 του βιβλίου του «Εισαγωγή στην Καμπάλα». Αυτός ο ισχυρισμός, που φαίνεται να συμφωνεί με τα όσα γράφονται και στο απόκρυφο βιβλίο του Ανόχ, δεν πρέπει να απέχει και πολύ μακριά από την αλήθεια, διότι τα όσα κρύβονται μέσα στις διδασκαλίες της Καμπάλα και κυρίως τα όσα επιτυχάνονται με την εφαρμογή αυτών των διδασκαλιών, τόσο στον χώρο της μαγείας όσο και με τη ρήψη της τράπουλας Ταρό, μόνο ως πονηρή γνώση από εκείνη που προσέφεραν στους πρωτόπλαστους οι πονηροί άγγελοι μπορούν να χαρακτηριστούν. Στη συνέχεια, ακολουθεί το πρώτο μέρος μιας σειράς 4 ντοκιμαντέρ που σκοπό έχουν να σας παρουσιάσουν με κάθε λεπτομέρεια όλες τις πληροφορίες σχετικά με την προέλευση, το νόημα και το περιεχόμενο της εβραϊκής μυστικιστικής παράδοσης ή αλλιώς της Καμπάλα, καθώς επίσης και τους λόγους για τους οποίους η συγκεκριμένη αποκρυφιστική διδασκαλία προβάλλεται και διαφημίζεται τόσο πολύ στις ημέρες μας. Ο αποκρυφισμός πρέπει να θριαμβεύσει πριν από το τέλος του 21ου αιώνα, δήλωσε η Έλενα Μπλαβάτσκι στο βιβλίο της «Το μυστικό δόγμα». Το ζόχαρ εμφανίζεται σε πολλούς Ιουδαίους με ένα τέτοιο τρόπο που τους κάνει να το θεωρούν ως το ιερότερο των ιερότερων βιβλίων, διότι καθρεφτίζει τον Ιουδαϊσμό ως μια έντονα ζωτική θρησκεία του πνεύματος. Περισσότερο υπερισχύον από οποιοδήποτε βιβλίο ή κώδικα, ακόμα και από την ίδια τη βίβλο, δίνει στον Ιουδαίο την πεποίθηση ενός εσωτερικού αθέατου πνευματικού σύμπαντος, μιας αιωνίου ηθικής τάξεως. Από την Ιουδαϊκή Εγκυκλοπαίδεια μπορούμε να αναγνώσουμε τα εξής. Η επιρροή της Καμπάλα είναι μεγάλη, διότι έχει αποτελέσει μία από τις ισχυρότερες δυνάμεις που επέδρασαν ποτέ στην εσωτερική ανάπτυξη του Ιουδαϊσμού, τόσο επιφανειακά όσο και σε βάθος. Στην σελίδα 36 του βιβλίου «Οι σπουδαιότερες τάσεις του Ιουδαϊκού μυστικισμού» βλέπουμε πως αν κάποιος